Βραβείο ηλεκτρονικής επιχειρηματικότητας απονέμεται στην εταιρεία Singular Logic. Μια ιδέα αποτελεί την αρχή και τη βάση της εξέλιξης. Πολλές ιδέες μαζί συνθέτουν ένα όραμα. Αυτό το όραμα εμείς το ονομάζουμε Singular Logic. Εδώ και 33 χρόνια ακούμε τις ανάγκες, προτείνουμε και δημιουργούμε λύσεις για τους πελάτες μας με κινητήριο δύναμη την προσαρμοστικότητα και την εξωστρέφεια. Και εκείνοι γίνονται πιο παραγωγικοί. Στηρίζουμε την ανάπτυξη 40.000 μικρομεσαίων επιχειρήσεων και 700 μεγάλων επιχειρήσεων του ιδιωτικού τομέα. Συμβάλλουμε στην πληροφοριακή εξέλιξη του δημόσιου τομέα και συμμετέχουμε ενεργά στη δημόσια ζωή της χώρας με σημαντικά υλοποιημένα έργα. Αξιοποιούμε την τεχνολογία και δημιουργούμε νέα υψηλά standards στο χώρο του software. Μεγάλες εμπορικές και παραγωγικές επιχειρήσεις, οργανισμοί και υπουργεία μας εμπιστεύονται καθημερινά. Για εμάς η πρωτοπορία αποτελεί κίνητρο. Γι' αυτό είμαστε η νούμερο 1 ελληνική εταιρεία παραγωγής τυποποιημένου λογισμικού και μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες υπηρεσιών και λύσεων πληροφορικής. Δηλώνουμε προτεργάτες και αρρωγή στην ανάπτυξη της Ελλάδας που οραματιζόμαστε. Στην επόμενη ημέρα θα είμαστε εκεί. Ακούμε, βλέπουμε, δημιουργούμε το μέλλον. Είμαστε η Singular Logic. Η Διευθύνουσα Σύμβουλος της Singular Logic, κυρία Μαρίκα Λάμπρου. Καλησπέρα, κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, κύριοι βουλευτές, κύριοι υπουργοί, κύριοι εκπρόσωποι τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριε Πρόεδρε του ΕΒΑ και του ΚΕΕ. Εκ μέρους των 650 και πλέον εργαζομένων στελεχών του Singular Logic, επίσης εκ μέρους των 400 και πλέον συνεργατών μας από όλες τις γωνιές της Ελλάδας, αλλά και εκ μέρους των περισσότερων από 40.000 πελατών μας, θέλω να εκφράσω τις βαθιές μου ευχαριστίες για αυτή τη βράβευση, για αυτή την αναγνώριση του σταθερού μας προσανατολισμού στην πρωτοπορία, στην καινοτομία, στην αξιοποίηση της τεχνολογίας. Έχουμε ακούσει από τα χείλια του ίδιου του Πρωθυπουργού το πόσο σημαντικό ρόλο καλείται να παίξει τεχνολογία. Εμείς είμαστε σταθερά προσανατολισμένοι σε αυτό το στόχο, παρότι οι συγκυρίες υπήρξαν εξαιρετικά δύσκολες και εντός και εκτός της χώρας και εντός και εκτός της εταιρείας. Παρ' όλα αυτά, θέλω να σας δηλώσω ότι με πίστη και αποφασιστικότητα μείναμε όρθιοι, μείναμε εδώ, απασχολούμε υψηλού επίπεδου ανθρώπινο δυναμικό. Εμείς κρατάμε στην Ελλάδα αυτούς που σήμερα μεταναστεύουν κατά εκατοντάδες, δηλαδή τους μορφωμένους ανθρώπους με πτυχία μεταπτυχιακά και διδακτορικά. Θα συνεχίσουμε την προσπάθειά μας αυτή, έχοντας σαν μοναδικό στόχο να βελτιώσουμε την ανταγωνιστικότητα των χιλιάδων πελατών μας, για να μπορούν και αυτοί με τη σειρά τους να σταθούν ως πιο επάξιοι αντιπρόσωποι μιας Ελλάδας καινούριας, αυτής της Ελλάδας για την οποία μας μίλησε και ο Πρωθυπουργός, που είναι η Ελλάδα που ονειρευόμαστε όλοι μας. Ελπίζουμε το παράδειγμά μας να εμπνεύσει, κύριε Πρόεδρε του ΕΒΑ, όπως είπατε και εσείς, και άλλες επιχειρηματικές πρωτοβουλίες, και σας διαβεβαιώ ότι εμείς η Singular Logic το έχουμε ονειρευτεί το μέλλον μας και το έχουμε σχεδιάσει και είναι φωτεινό. Σας ευχαριστώ.